Ο Κάμπελ στην παλιά τρύπα, πέρασε ο Ντομίνγκες, γυρίζει στον Σαβιόλα, 1-0. Στο 13 ο Ολυμπιακός ανοίγει το σκορ με το 11ο τέρμα του Χαβιέρ Σαβιόλα. Σαβιόλα για τον Κάμπελ, πλασάρει έξω. Κάθετα για τον Φουστέρ, offside ο Ισπανός. Παλιά από το Μανιάτη. Κάμπελ συγκλίνει, αφήνει ο Ντομίνγκες, ο Φουστέρ, διώχνει ο Σιδεράκης. Λάθος του Γκοϊανίρα, πήρε ο Σαβιόλα, πέρασε στον Ντομίνγκες, διώχνει ο Σιδεράκης. Ντομίνγκες και Σάμαρης πίσω από την μπάλα. Ντομίνγκες τελικά με πολύ δύναμη πάνω από την εστία του Σιδεράκη. Ντομίνγκες, το σουτ πάνω από την εστία του Σιδεράκη. Καλό σουτ από τον Αργεντινό. Σαβιόλα ψάχνει χώρο για να κάνει σουτ. Δεν του τον έδωσε ο Λεάντρο. Ο Σαλίνο από τον Κάμπελ. 2-0 από τον Τσόρι Ντομίνγκες. Ωραία παλιά από τον Σαλίνο, ο οποίος σας λέγαμε ότι έχει διαρκώς προωθήσεις στην δεξιά πτέρυγα. Να δούμε εδώ τον Βάις, ήταν offside. Οδεύουμε προς τη συμπλήρωση 65 λεπτών στο Γεώργιος Καραϊσκάκης. 2-0 προηγείται ο Ολυμπιακός της Καλονής. Σαβιόλα και Ντομίνγκες που εκτέλεσε το κόρνερ, τα γκολ. 3-0 Κώστας Μανολάς. Τρίτο γκολ για τον στόπερ του Ολυμπιακού στο φετινό πρωτάθλημα. Ντομίνγκες με χώρο κάνει το σούτ, η μπάλα φεύγει δίπλα από την εστία του Σιδεράκη. Ο Γκναμπούγιου στα πόδια του Κάμπελ η μπάλα, Βάις. Μασάντο, 4-0. Δεύτερο γκολ για τον Πορτογάλο στο φετινό πρωτάθλημα. 4-0 Ολυμπιακός. Μασάντο, έδιωξε ο Σιδεράκης. Η μπάλα είχε πορεία προς την εστία. Καλό σούτ από τον Πορτογάλο. Σαλίνο. Μασάντο. Χαμηλά. Μπάλα φεύγει out. Από τον Σαβιόλα ήταν η προσπάθεια. Ντομίνγκες. Offside. Ο Σαβιόλα, ψηλά η σημαία του βοηθού. Λεοζίνιο. Μπροστά το Μανολάς, πέρασε στον Ντος Σάντος, βγαίνει από πίσω ο Ντος Σάντος, σουτάρει στην εξωτερική πλευρά της εστίας του Ρομπέρτο, η καλύτερη στιγμή της Καλονής στο 85ο λεπτό. Ο Σαβιόλα στον Κάμπελ, πάτησε περιοχή, γύρισε ο Λεάντρο να του κάνει δύσκολη τη ζωή. Ο Παπαπέτρου πολύ κοντά στη φάση έδειξε ότι το παιχνίδι συνεχίζεται, δεν υπάρχει κάτι επιλήψιμο σύμφωνα με τον διαιτητή. Πήρε ο Ποντάνι. Πέρασε ανάμεσα σε Βάις και Ντομίνγκες, βγάζει στον Γκναμπούγιου που σουτάρει. Ο Ρομπέρτο είναι σε σωστή τοποθέτηση, μπλοκάρει την μπάλα